μια εβδομάδα κλείσαμε με ένα αυτό το mini lockdown το οποίο είχαμε. Γιατί κλείσαμε όμως? Ο δείκτης θετικότητας της Ζάκυνθο ήταν στο 2,57 περίπου. Τα δύο είχαμε ένα ξενοδοχείο καραντίνας το οποίο ήταν γεμάτο. Άρα σωστά 65... έκλεισε η Ζάκυνθος, μας λέτε. Βεβαίως, πολύ σωστά έκλεισε η Ζάκυνθος τότε. Ένα ξενοδοχείο καραντίνας το οποίο είχε 65 δωμάτια και είχε γεμίσει και αναγκαστήκαμε να πάμε σε δεύτερο ξενοδοχείο καραντίνας το οποίο και αυτό είχε γύρω στα 10 δωμάτια. Το νοσοκομείο από 0 περιστατικά, η κορονοκλινική μας η οποία έχει τη δυνατότητα των 17 κρεβατιών είχε πάει στα 9. Με στατιστικά δεδομένα αλλά και αντικειμενικά, αυτοί οι οποίοι νοσηλεύονται στην κορονοκλινική υπάρχει η πιθανότητα τουλάχιστον η μισή από αυτούς ή ένας αριθμός α να διασωληνωθεί. Είναι τα πιο βαριά περιστατικά με συνολικά προβλήματα. Όταν λοιπόν και τα περιστατικά τα οποία κρούσματα τα οποία καταγράφαμε την ημέρα έφταναν και τα 34. Μπαίνουμε λοιπόν σε αυτά τα μέτρα για μια εβδομάδα. Ακολουθούμε μια αυστηρή πολιτική περιορισμών στο νησί και τις τελευταίες 3 ημέρες καταγράφουμε περιστατικά τα οποία δεν ξεπερνάνε τα 10. Το ξενοδοχείο καραντίνα στο 1 αυτή τη στιγμή έχει 15 περιστατικά μέσα από τα 65 δωμάτια που είχαμε κατηλημένα. Έχουμε 5 δωμάτια στο άλλο ξενοδοχείο καραντίνας οι 6. Η κορονοκλινική την οποία είχαμε 9, αυτή τη στιγμή έχουμε 5 και με πιθανότητες να εξέλθουν και 2-3 άτομα ακόμα από την κορονοκλινική. Και έχουμε και 2 διασωληνωμένους στη μονάδα εντατικής θεραπείας η οποία έχει 5 με δυνατότητα... Αυτά τις τελευταίες 3 ημέρες. Κύριε Αχτύπη, ακούστε με όμως. Είναι ικανές όμως 3 ημέρες για να δώσουν το δείγμα γραφής της απόφασης. Εχθές, ακούστε κάτι, μισό λεπτό. Έχουμε μια κοινωνία η οποία βρίσκεται σε ένα μετέχνιο προβληματισμού και αναγκαιότητας για την ένταση των εμβολιασμών. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι φτωχοποιήθηκαν λόγω της δυναμικής πανδημίας. Έχουμε τις υποδείξεις και τις αυστηρές πρακτικές δικαίως από την πλευρά της κυβέρνησης. Προσέξτε, ακούστε με, σας παρακαλώ πολύ, και ως υγειονομικός θα αντιληφθείτε την ουσία του ερωτήματός μου, να έχουμε και μεγαφωνική, κύριε Γκρίνγκουντ, παρακαλώ. Ο ΕΟΔΗ αυτά τα οποία περιγράψατε, γιατρέ μου, αγαπητή κυρία Χτύπη, δεν τα ήξερε χθες το απόγευμα? Αφήστε με να ολοκληρώσω. Ναι. Άμα με αφήστε θα μπορέσουμε να βγάλουμε το σημείο. Δικαιολογήστε μόνο την αγωνία μας. Διότι ναι, και ναι, η Κέρκυρα ένα βήμα πριν το lockdown είναι. Ναι, ακούστε. Και έχουμε δείχτη θετικότητας από το 2,57, ήμασταν στο 1,47. Επομένως, εμείς δεν ζητήσαμε πολιτική παρέμβαση. Εμείς ζητήσαμε από την Επιτροπή των Ειδικών Δημοξιολόγων να γίνει πριν ακόμα επισήμως βγουν τα αποτελέσματα, γιατί αυτό ήταν ένα δημοσίευμα. Τα ΦΕΚ και τα επίσημα αποτελέσματα δεν είχαν βγει από την Επιτροπή ακόμα. Ζητήσαμε λοιπόν... Χθες το απόγευμα, συγγνώμη που σας διορθώνω, σας διακόπτω. Χθες το απόγευμα ανακοινώθηκε επισήμως ότι η Ζάκυνθος παραμένει στο τοπικό lockdown. Χθες, ακούστε με μισό λεπτό, κύριε Αχτύπη, μισό λεπτό. Ναι. Χρυσοπληρώνουμε ανθρώπους που έχουν ρόλο θεσμικό. Και ο πρόεδρος του ΕΟΔΗ, επιλογή της κυβερνήσεως σας είναι, και ο αντιπρόεδρος κτλ. Αυτούς τους ανθρώπους τους πληρώνουμε. Δεν το κάνουν τσάμπα ό,τι κάνουν. Και επίσης ένα κύκλο. Ακούστε με, σας παρακαλώ πολύ. Διότι η Ζάκυνθος. Ακούστε με, κύριε Αχτύπη. Λόγω του κορονοϊού έχουν τα ρουσφέτια φτάσει στο πικ της έκφρασης ενός παλαιοκομματισμού. Εδώ λοιπόν δεν συμβαίνει αυτό που λέω. Εγώ δεν βγήκα για να κάνουμε μια πολιτική στην οποία να ακούσω τι θα μου πείτε για την κυβέρνηση. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Θα μου υποδείξετε τις ερωτήσεις. Η κριτική είναι και στο πλαίσιο. Θα μου υποδείξετε το τι ερωτήσεις. Της δημοσιογραφικής δεδομολογίας. Αφήστε το, Κυριακό. Συγγνώμη, κύριε Αχτύπη. Κύριε Αχτύπη, δεν ξέρω από το τι δημοσιογραφία σας έχετε συνηθίσει. Αλλά θα ολοκληρώσετε, έχουμε άνεση χρόνου. Αλλά εμείς οφείλουμε ως δημοσιογράφοι να επισημαίνουμε τις πραγματικότητες. Λέω λοιπόν, κύριε βουλευτά, ότι ο ΕΟΔΗ χθες που ανακοινώνει επίσημα ότι η Ζάκυνθος παραμένει, λοιπόν, αυτά που περιγράψατε δεν τα ήξερε? Ανακοινώνει επίσημα ο ΕΟΔΗ. Λοιπόν, εμείς κάνουμε ένσταση πλέον προς την κυβέρνηση. Υπάρχει διαδικασία ένστασης? Ένσταση, βεβαίως. Ένστασης των τοπικών πολιτικών παραγόντων. Αυτό είναι δημοκρατία, κύριε Αχτύπη. Τι μου λέτε τώρα? Μα τώρα σοβαρολογείτε. Εγώ σοβαρολογώ. Μισό λεπτάκι. Κοιτάξτε τώρα. Κύριε βουλευτά, το να λέτε ότι καταθέτετε ένσταση στην κυβέρνηση
Σημαίνει ότι είναι άκυρο. Προσδιορίζεται σημαίνει ένα τρόπο αντίληψης διαφορετικό από τα λογικά και τα συνηθισμένα. Πείτε ότι πήραμε τηλέφωνο το Γεραπετρίτη να του ζητήσουμε ευγενικά να το ξανασκεφτούν μήπως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Αυτό να το δεχθούμε. Όχι, όχι κύριε. Δεν ζητήσαμε από τον κύριο Γεραπετρίτη να το δει. Ζητήσαμε η Επιτροπή των Λοιμοξιολόγων να επανεξετάσει τα δεδομένα τα οποία έχουμε. Γιατί εμείς στη Ζάκυνθο πλέον δεν είχαμε την εικόνα που είχαμε μέσα από μια εβδομάδα. Συνεπώς συνεδρίασε η Επιτροπή και επανεξέτασε τα δεδομένα, αυτό μας λέτε. Οι επιδημιολόγοι το επανεξέτασαν, το είδαν και μετά από τρεις ώρες όντως το αίτημά μας έγινε αποδεκτό γιατί όντως από τότε. Τότε η Επιτροπή Επιστημόνων παίρνει ελαφρά την καρδία μου, περιγράψατε ότι δεν αξιολόγησε τα δεδομένα που είχατε εσείς υπόψη σας. Αυτό είναι Επιτροπή Επιστημόνων. Ακούστε, κάπου υπάρχει λάθος, κύριε Βουλευτά. Υπάρχουν αυτή η επιτροπή την οποία εσείς λέτε, σας λέω ότι δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν στον κομματικό μας πυρήνα. Το δέχομαι, αλλά έκαναν λάθος. Είχαν άλλα στοιχεία όταν πήραν την απόφαση. Σημαίνει ότι το κράτος δεν λειτουργεί σωστά. Πείτε το. Δηλαδή, η διοίκηση του νοσοκομείου Ζακύρου δεν του έδωσε καλά στοιχεία, αυτά τα οποία έδωσε εσά. Άλλες δομές υγείας δεν έδωσαν τα σωστά στοιχεία. Και αυτοί οι άνθρωποι πήγαν να πάρουν τη Ζάκυρδο στο λαιμό του, μη έχουν τα σωστά στοιχεία. Κάπου υπάρχει σάπιο στο βασίλειο τη Δανημαρκία. Αυτό σα λέμε, κύριε Βουλευτά. Ναι, κύριε, για να ολοκληρώσουμε. Η Ζάκυρδο. Να ολοκληρώσουμε, γιατί έχει σημασία η ολοκλήρωση. Σωστά βγήκε από το lockdown. Μαζί σας. Μαζί σας. Και το χαιρόμαστε. Εμείς προσπαθούμε να καταλάβουμε αυτούς που πήγαν να εγκληματίσουν. Γιατί βάρους, αύριο αλλά μπορεί να είναι η Κέρκυρα. Το καταλαβαίνετε. Μην ζηλέψουν κάποιοι κοινοβουλευτικοί και αρχίσουν πάλι τις παρεμβάσεις στο Γεραπετρίτη. Ενώ δεν πρέπει να βγούμε. Από ό,τι έχετε καταλάβει, δεν αναφέρομαι σε κανένα άλλο νησί και σε κανένα άλλο τόπο. Εγώ κοιτάζω και λέω για τη Ζάκυνθο. Από εκεί και πέρα η Επιτροπή Τα είδαμε και στη Μύκονο, κύριε Βουλευτά. Έτσι. Αξιολογούν και από εκεί και πέρα βάσει των αξιολογήσεων που κάνουν μπορούν να κάνουν αυτές τους ειδικούς περιορισμούς ή όχι. Λοιπόν, εγώ για τον τόπο μου έχω καλά κάνατε, καλά κάνατε, καλά κάνατε.